morning, my name is Ρομπέρτο Μινιόνε. I am UNHCR, the UN Refugee Agency, Emergency Coordinator here on Kos, covering also Leros and Kalymnos, and I've been here for 40 days and I'm about to leave tonight. Καλημέρα, το ονομάζομαι Ρομπέρτο Μινιόνε, είμαι επικεφαλής της ΥΠΑ-της-Αρμοστίας για την επίγουσα κρίσιμη κατάσταση έκτακτης ανάγκης στα νησιά. Από εδώ καλύπτουμε ένα μέρος των Δωδεκανήσων, την Κο, την Κάλυμνο, τη Λέρο και το Φαρμακονήσι και βρίσκομαι εδώ στην Κο εδώ και 40 μέρες δουλεύοντας για την επίγουσα κατάσταση. Yes, I would like to take this opportunity to explain about the refugee flow that we have witnessed in the last months here in Kos. Θα ήθελα να εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία που έχουμε σήμερα εδώ για να μιλήσω για την κατάσταση της προσφυγικής κρίσης που αντιμετωπίζουμε τους τελευταίους μήνες εδώ στην Κο. The vast majority of people who have arrived on the island in the last months are refugees because they are coming from Syria, where you have very serious conflict, and also many are coming from countries that are producing refugees such as Iraq and Afghanistan. Η πλειοψηφία των ανθρώπων που φτάνουν στην Κο προέρχονται από προσφυγικές χώρες, δηλαδή στην πλειοψηφία τους είναι Σύριοι και κάποιοι άλλοι επίσης από περιοχές όπου διαφεύγουν εμπόλεμες κατάστασεις όπως είναι το Αφγανιστάν και το Ιράκ. We recognize that this has had a difficult impact on the community of Kos as well as on the tourism industry, and we would like to praise the community of Kos for receiving and welcoming all these refugees here. Κατανοούμε ότι η κατάσταση αυτή, η προσφυγική αυτή κρίση είχε ένα σημαντικό αντίκτυπο στην τοπική κοινότητα της ΚΟ και στον τουρισμό και θα θέλαμε ακριβώς γι' αυτό να επενέσουμε και την τοπική κοινότητα για την ανταπόκρισή της στην υποδοχή αυτών των ανθρώπων. We have seen and worked together wonderful example of solidarity on the side of the community of Kos, particularly the organization Kos Solidarity, but also ordinary citizens, as well as tourists, often have made kind gestures towards the refugees. Έχουμε παρατηρήσει εξέχοντα παραδείγματα αλληλεγγύης και έμπρακτης βοήθειας προς τους ανθρώπους από την τοπική κοινωνία και τις ομάδες αλληλεγγύης, ιδιαιτέρως στην ομάδα αλληλεγγύης ΚΟ, καθώς και πολλούς τουρίστες, ξένους και Έλληνες που φτάνουν στο νησί. UNHCR was already present in the island with a small team of national staff when this emergency started. Then myself and other colleagues, we have come to support them, and together we are here to support the authorities. Η ΥΠΑ-τη-Αρμοστία είχε ήδη εδώ και κάποιους μήνες παρουσία στο νησί με μια ομάδα Ελλήνου προσωπικού από την Ελλάδα και το τελευταίο διάστημα έχουμε έρθει τόσο εγώ όσο και οι συνάδελφοί μου που είναι διεθνές προσωπικό για να στηρίξουν την κατάσταση, την προσφυγική κρίση εδώ. And UNHCR is here to stay. We will open an office. We will stay here for as long as it is needed to support the authorities. So I'm leaving, but I'm also here to introduce later my replacement. Η ΥΠΑ-τη-Αρμοστία έχει σκοπό να παραμείνει με σταθερή παρουσία στην ΚΟ και μάλιστα να ανοίξει τοπικό γραφείο και είμαστε εδώ, οπότε παραμένουμε. Εγώ ο ίδιος θα αποχωρήσω, αλλά θα υπάρξει αντικαταστάτης μου που θα συνεχίσει το έργο μας. We would like to take the opportunity to reiterate our offer for support that we have made to the national and local authorities. We think that a possible solution to this situation is to have a reception center somewhere in the interior of the island, far from every community, where people can be registered, so not at the police station with all the problems we see, and can stay there. The minimum time, probably 2 days, just the time of being registered, and then they will leave. Θα θέλαμε να εκφράσουμε άλλη μια φορά τη στήριξή μας στην τοπική κοινωνία, στις τοπικές και
εθνικές αρχές στο ζήτημα αυτό. Βλέπουμε ως μια πιθανή και καλύτερη λύση για την κρίση εδώ τη δημιουργία ενός χώρου προσωρινής μεταβατικής διαμονής των ανθρώπων αυτών, όπου θα μπορούν να γίνονται πολύ γρήγορα οι διαδικασίες καταγραφής και σε 1 ή 2 μέρες οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να φύγουν από το νησί. We have everything ready to provide support. We have 300 prefab small housing units which are in Athens, ready to be deployed here overnight. And we can support also providing health services, water, sanitation, all what is needed in a center like that, which would be run by central authorities, in particular the first reception service. So we have everything we need except a space where to establish this reception center. Είμαστε έτοιμοι να παρέχουμε κάθε υλική και πρακτική βοήθεια για την υλοποίηση ενός τέτοιου χώρου. Έχουμε ήδη έτοιμα 300 προκατασκευασμένα σπιτάκια, ας πούμε, τα οποία μπορούν να φιλοξενήσουν κόσμο, τα οποία περιμένουμε να φέρουμε ανά πάσα στιγμή εδώ με το που βρεθεί ο κατάλληλος χώρος, και επίσης κάθε είδους υλική βοήθεια, είτε σε επίπεδο εγκαταστάσεων, υγιεινής, ό,τι χρειαστεί, και να βοηθήσουμε με όποιο άλλο τρόπο διαχείρισης γίνεται, αλλά η διαχείριση αυτού του κέντρου θα γίνεται από τις κεντρικές αρχές και ιδιαιτέρως από την υπηρεσία πρώτης υποδοχής που είναι αρμόδια για αυτή την... This phenomenon, we think, is likely to continue, and all the other islands are getting prepared. And for example, yesterday I was in Kalymnos and we offered our support, and immediately we have received some space where to put the housing units and other support rehabilitating buildings. So we reiterate our offer for support. Το φαινόμενο της εισρωής ανθρώπων προσφύγων από απέναντι πρόκειται να συνεχιστεί και να παραμείνει ενεργό, οπότε σε όλα τα νησιά διερευνούν τρόπους για να προσπαθήσουν να το διαχειριστούν. Για παράδειγμα, στην Κάλυμνο ζήτησαν την βοήθειά μας οι αρχές και εμείς προσφέραμε η στήριξη υλική ώστε να μπορέσουν να υποδεχτούν τους ανθρώπους. Yes, and I would like also to reiterate that the vast majority of people are refugees, are people who are transiting here. They are coming to try to find a place where they have security to save their lives and the lives of their children. They are not here to stay on cost. They will stay here as little as possible, transit place, couple of days, but we can make this situation, which has affected a lot the community of Kos, disappear in a matter of days. We just need a space where to put the housing units or the tents. Θα ήθελα άλλη μια φορά να τονίσω ότι στην πλειοψηφία τους οι άνθρωποι που φτάνουν στην ΚΟ είναι πρόσφυγες και θέλουν απλώς να μείνουν για λίγες μέρες και να διέλθουν από το νησί όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Επομένως, το πιθανότερο είναι ότι θα μείνουν εδώ πολύ λίγες μέρες και θα φύγουν από το νησί. Ο σκοπός μας είναι αυτές τις μέρες να υπάρξει κατάλληλη υποδοχή. And you have seen what happened last night with the storm, the rain. You had women, children living in the streets, completely wet. That's very worrying. And even before the eventual creation of a reception center, we think it's important to find an immediate solution, not even today, yesterday, for this situation, because it will rain again. We cannot have women and children sleeping in the water. Είδαμε ήδη τι έγινε με τη χθεσινή κατάσταση, με την καταρρακτώδη βροχή. Χρειάζεται επειγόντως να βρεθεί μια λύση σε αυτό το ζήτημα, γιατί οι βροχές θα επανέλθουν και μελλοντικά. Θα έπρεπε ήδη να έχει υπάρξει λύση χθες, όχι σήμερα, για αυτό το ζήτημα, και είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε στην εξέβρεση αυτής της λύσης. Yes. If you have any question, please. Yes, please.